Κάτσε λίγο, κάτσε. Πότε ρε παιδιά τώρα. Και κάτσε καλά είσαι. Μάθε ρε. Λοιπόν και νούμερο 32. Νούμερο 32 είναι για μια στιγμούλα. Νούμερο 30 και 33. Το νούμερο 30 λοιπόν είναι ο Νίκος Εκαρατζή. Ένα Honda Civic Turbo. Και το νούμερο 33 είναι ο Γιάννης ο Ζάχαρης. Ένα Honda Civic Turbo. Φρέντινο λοιπόν. Φρέντινο και Β16α Workshop. Νικητής στη διαδρομή 1 με νέο ρεκόρ κατηγορίας είναι 1786. Ο Γιάννης Ζάχαρης 17